Τα κοράκια μου είναι πάνω. Το δάχτυλο μου το βάζεις μπροστά. Πού? Εδώ. Γιατί? Δεν θα τραβάς. Πού ωραίο δάχτυλο. Ωραίο αυτό. Τηλέφωνο είναι το. Κάνει κάμερα, γαμάτι. Την άλλη εβδομάδα κόβουμε με τις φιλετικές μάχες, έτσι. Έλα, πονηρά. Αρρωστάκια. Κόψετε την πίπα ή την πίτα. Αρρωστάκια, μας παρατήσατε. Έλα, τι θέλετε, ένα κομμάτι, τι να πούμε. Έλα, βάλε ένα. Του Χριστού, της Λέσχης, του Τοτέμ. Έλα Μαριάννα. Πέσαμε στα ύψη. Έλα. Εσύ ποιος είσαι? Ωραία. Όπου τον βλέπουμε. Ο κύριος Δημήτρης. Έλα, αυτό είναι το. Ναι, είναι καλύτερο, έτοιμο. Πάρε άλλο, αυτό δεν έχει. Το καινούριο μας μέλος. Έτοιμο, ναι. Πρέπει να είναι το πιο Παιδιά, junior. κοιτάει και χαμογελάει. Ετοιμάσου, θα το πληρώσεις ακριβά αυτά. Πετάκι. Ω, Και του χρόνου να είστε καλά. κανονίστε θέλει και η Μαριάννα ένα, Ορίστε, κύριε Ματράουλα. Αλλιώς Παρακαλώ. δεν θα με ξαναφήσει να έρθω. Άντε, καλή χρονιά να έχουμε. Ναι, είναι σικέ, είναι σικέ. Είναι συγγράφει ονόματα. Κύριε Θανάση, παρακαλώ. Φλουρί που είναι, ρε. Πού είναι το φλουρί, ρε. Πόνε τρία θέλω. Το φλουρί σου ζήτησα. Άμα δεν κουδουνίζει δεν έχει πλούρι μέσα. Θέλω άλλο, δεν έχει φλουρί μέσα. Να είστε καλά, να είστε καλά. Σε Αμερικάνο θα πάνε. Έλα, εδώ είναι το κομμάτι. Το τυχερό ποιο είναι? Ελάτε, ορίστε. Κάτσε να πάρουμε και για τα παιδιά και για τη σύζυγο. Δώσε μου άλλο ένα. Μπορούμε να έχουμε ένα για τη Μαριάννα. Βεβαίως, παρακαλώ. Της Μαριάννας το κομμάτι. Χρόνια πολλά. Να Έλα, το καθαρίσει και να το δει. Ο καμερομά. Έχουμε εδώ το Ρουφιάνο τον Οβελίξ με την κάμερα. Γκαν. Έλα, για περίμενε. Περικαλός. Ναι. Ναι. Έλα, καλή χρονιά. Καλά είμαι, Κώστα μου. Α, θα μας πετύχετε. Ελπίζω να μην φύγουνε. Έγινε, Κώστα μου, θα τα πούμε από κοντά. Έλα, bye.